Τα βλέπεις αυτά, πέτα τα στα σκουπίδια. Κυριολεκτικά δεν πρόκειται να σε βοηθήσει κανένα συμπλήρωμα εάν κάνεις μέσα στην προπόνησή σου 10 ασκήσεις, 4-5 set την κάθε άσκηση, drop set, giant set, myo reps, partials και δεν ξέρω και εγώ τι άλλη τεχνική ένταση μπορεί να σκαρφιστείς. Κανένα συμπλήρωμα δεν πρόκειται να σε βοηθήσει να χτίσεις το physique που θέλεις εάν σου λείπει ένα βασικό συστατικό. Προοδευτική επιβάρυνση. Ξέρω, θα μου πεις Γιώργο, το έχουμε ακούσει και το έχουμε ξανακούσει. Ναι, αλλά κάτσε σε αυτό το βίντεο γιατί πολλές φορές δεν χρειαζόμαστε παραπάνω γνώση, αλλά υπενθύμηση. Η μοναδική μεταβλητή που μπορεί να σου πει εάν όντως χτίζεις μυϊκή μάζα και προοδεύεις στο γυμναστήριο είναι αν προοδεύεις σε φορτία ή επαναλήψεις κάθε 1 με 2 εβδομάδες. Αν τους τελευταίους μήνες κάνεις 80 κιλά πάγκο για 5 επαναλήψεις και αναρωτιέσαι για ποιο λόγο δεν ανεβαίνει το στήθος σου ή τα χέρια σου, δεν σου λείπει κάποιο μαγικό συμπλήρωμα. Αν θέλεις να μάθεις πραγματικά πώς να δομήσεις το πρόγραμμα προπόνησής σου έτσι ώστε να βλέπεις για πάντα αποτελέσματα, σχολίασε εδώ από κάτω τη λέξη manual και θα σου στείλω ένα manual διατροφής αλλά και 7 μαθήματα για 7 ημέρες για το πώς να φτιάξεις το δικό σου πρόγραμμα.